πλάνο 1 λήψη πρώτη, πάμε. Καλησπέρα σας. Πώς αισθάνεστε για αυτό το άλλο που πρόκειται να κάνετε? Έχουμε άγχος, εγώ δηλαδή, πολύ και είναι πρώτη μου φορά και εντάξει. Το όνομά της πείτε μας λίγο. Εσείς πώς αισθάνεστε? Εντάξει, βασικά είναι καλή εμπειρία. Με το άλμα και τα ξέρεις, κολλημένος με τα άλματα που πηγαίνουν. Βασικά ξέρω εγώ, εντάξει, σαν εμπειρία είναι καλή φάση, αλλά τώρα θέμα ατυχήματος έχουμε τον δόκτωρο εδώ, τον γιατρό, ξέρω εγώ. Πιστεύω να πάνε όλα καλά. Γιατρός της ομάδας? Ναι. Κατάλαβα. Πιστεύω να πάνε όλα καλά. Λοιπόν, με τι θα τρέξετε? Θα τρέξουμε με Και αυτό εδώ, αυτό, το μπλε, το πού. Το αγωνιστικό. Ναι. Πολύ καλό. Κράνος, βλέπω όλα έτοιμα. Πάντα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ και θα σας δούμε στα άλματα. Οκ, γεια σας. Bye.